Μάθημα 1. Διαχείριση σχολείων. Έχετε λάβει σχόλια για το έργο μας? Ναι, και έχω ήδη κάνει αναθεωρήσεις με βάση αυτό. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι έλεγαν τα σχόλια? Ο καθηγητής άρεσαν οι ιδέες μας, αλλά πρότεινε να διευκρινίσουμε μερικά σημεία. Η διευκρίνηση σημείων είναι πάντα χρήσιμη. Σε ποιους τομείς εστιάσατε? Εστίασα στην απλοποίηση της εισαγωγής. Ήταν λίγο πολύπλοκη. Καλή επιλογή. Μια σαφής εισαγωγή θέτει τον τόνο για ολόκληρο το έργο. Ακριβώς. Πρόσθεσα επίσης περισσότερα παραδείγματα για να υποστηρίξω τα επιχειρήματά μας. Ακούγεται υπέροχο. Τα παραδείγματα μπορούν να ενισχύσουν πολύ τα επιχειρήματά μας. Ελπίζω οι διορθώσεις να το κάνουν πιο ενδιαφέρον για τον αναγνώστη. Είμαι σίγουρος ότι θα το κάνουν. Άλλαξες κάτι στο συμπέρασμα? Ναι. Το έκανα πιο περιεκτικό και πιο ουσιαστικό. Αυτό είναι σημαντικό. Θέλουμε να αφήσουμε μια διαρκή εντύπωση. Μιλώντας για εντυπώσεις, διάβασες τα σχόλια για την ενότητα σου? Το έκανα. Ο καθηγητής ανέφερε ότι θα έπρεπε να επεκταθώ στην ανάλυση δεδομένων. Η επέκταση αυτού σίγουρα θα το βελτιώσει. Συμφωνώ. Σκοπεύω να προσθέσω μερικά ακόμη γραφήματα για λόγους αφήνειας. Τα γραφήματα είναι πάντα χρήσιμα. Τα οπτικά στοιχεία κάνουν τις πληροφορίες πιο εύπεπτες. Ας ολοκληρώσουμε αυτές τις αναθεωρήσεις μαζί πριν τις υποβάλουμε. Ναι. Η ομαδική εργασία φέρνει πάντα τα καλύτερα αποτελέσματα. Είμαι ευγνώμων που είστε συνεργάτες μου σε αυτό το έργο. Ομοίως. Μαζί, είμαστε μια υπέροχη ομάδα. Ορίστε, λοιπόν, η υποβολή ενός εξαιρετικού έργου. Μάθημα 2. Ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Έχετε παρατηρήσει πως απεικονίζονται διαφορετικοί πλανήτες στις ταινίες επιστημονικής φαντασίας? Ναι, μερικά από αυτά μπορεί να είναι αρκετά ανόητα και μη ρεαλιστικά. Ακριβώς. Δηλαδή, πόσο συχνά βλέπεις φωτεινά μοβ δέντρα και τρισίλιους? Σωστά, φαίνεται ότι παρασύρονται λίγο από τη δημιουργικότητα. Αλλά αυτό είναι μέρος της γοητείας, υποθέτω. Εξάπτει τη φαντασία. Σωστά. Απολαμβάνω τη δημιουργικότητα, ακόμα και αν είναι απίθανη. Ποια είναι η αγαπημένη σας ταινία επιστημονικής φαντασίας που παρουσιάζει έναν μοναδικό πλανήτη? Θα έλεγα, Avatar. Ο κόσμος της Πανδώρας είναι οπτικά εκπληκτικός. Η Πανδώρα είναι πανέμορφη. Τα βιοφωταυγή φυτά είναι μαγευτικά. Ναι. Σε κάνει να εύχεσαι να μπορούσες να επισκεφτείς ένα τέτοιο μέρος. Μιλώντας για μοναδικούς πλανήτες, έχετε δει τον πόλεμο των άστρων? Φυσικά. Κάθε πλανήτης έχει τον δικό του ξεχωριστό πολιτισμό και περιβάλλον. Ακριβώς. Από τις ερήμους του Τατουίν μέχρι τους πάγους του Χοθ. Και μην ξεχνάτε τα καταπράσινα δάση του Έντορ. Μου αρέσει η ποικιλομορφία του γαλαξία σε αυτό το σύμπαν. Είναι συναρπαστικό. Αλλά μερικοί πλανήτες είναι απλώς γελίοι. Σαν τον πλανήτη με τα γιγάντια πλάσματα Μόρσμελοου. Ναι. Αυτό με έκανε να γελάσω.
Ένιωσα σαν να ήμουν σε μια ζαχαροπλαστική. Μερικές από αυτές τις ταινίες ξεπερνούν πραγματικά τα όρια της φαντασίας. Αλλά αυτό είναι που τα κάνει διασκεδαστικά. Συμφωνώ. Είναι διασκεδαστικό να ξεφεύγεις από την πραγματικότητα για λίγο. Λοιπόν, ποια ταινία πρέπει να δούμε στη συνέχεια? Τι θα λέγατε για τους φύλακες του Γαλαξία? Έχει χιούμορ και περιπέτεια. Τέλεια επιλογή. Απολαμβάνω τους ιδιόρυθμους χαρακτήρες και τις περιπέτειές τους. Ας βουτήξουμε στο σύμπαν και ας απολαύσουμε τη διαδρομή. Μάθημα 3. Η σοφία των δέντρων. Κοιτάξτε αυτά τα υπέροχα δέντρα. Μερικά από αυτά είναι αρκετών χιλιάδων ετών. Το ξέρω. Είναι απίστευτο να σκεφτεί κανείς την ηλικία τους. Αυτά τα ψηλά δέντρα έχουν μαρτυρήσει τόση ιστορία. Φανταστείτε τις ιστορίες που θα μπορούσαν να διηγηθούν αν μπορούσαν να μιλήσουν. Σωστά. Έχουν αντέξει σε καταιγίδες, πυρκαγιές και αλλαγές στο τοπίο. Αναρωτιέμαι πώς ήταν το δάσος όταν αυτά τα δέντρα ήταν απλώς δεντρίλια. Πρέπει να ήταν ένας πολύ διαφορετικός κόσμος τότε. Νιώθω μια αίσθηση γαλήνης που περιβάλλομαι από τόσο αρχαία ζωή. Απολύτως. Υπάρχει κάτι το ηρεμιστικό στη φύση. Και αυτά τα δέντρα είναι τουλάχιστον αρκετών εκατοντάδων ετών. Είναι πραγματικά γίγαντες. Παρέχουν καταφύγιο και βιότοπο για πολλά ζώα. Ναι. Τα πουλιά, οι σκίουροι, ακόμη και τα έντομα εξαρτώνται από αυτά. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο αλληλένδετη είναι η φύση. Ακριβώς. Κάθε μέρος του οικοσυστήματος παίζει τον ρόλο του. Ποιο είναι το αγαπημένο σου κομμάτι της πεζοπορίας σε μέρη σαν κι αυτό? Λατρεύω τον καθαρό αέρα και την αίσθηση της περιπέτειας. Απολαμβάνω την άσκηση, αλλά το τοπίο κλέβει την παράσταση. Ας αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να εκτιμήσουμε την ομορφιά γύρω μας. Υπέροχη ιδέα. Μια στιγμή ευγνωμοσύνης για αυτά τα απίστευτα δέντρα. Μάθημα 4. Η φύση της φιλίας. Αναρωτηθήκατε ποτέ γιατί ορισμένοι άνθρωποι γίνονται καλοί σας φίλοι? Ναι, είναι αρκετά ενδιαφέρον. Τι νομίζεις ότι το κάνει να συμβαίνει αυτό? Πιστεύω ότι οι φίλοι συνήθως έχουν κάτι κοινό. Αυτό βγάζει νόημα. Τα κοινά ενδιαφέροντα συχνά αποτελούν μια ισχυρή βάση. Ακριβώς. Για παράδειγμα, και οι δύο λατρεύουμε την πεζοπορία και την εξερεύνηση της φύσης. Σωστά. Αυτές οι κοινές δραστηριότητες δημιουργούν αξέχαστες εμπειρίες. Ένας άλλος παράγοντας είναι οι παρόμοιες αξίες. Βοηθά στην καλύτερη κατανόηση ο ένας του άλλου. Ναι. Όταν οι φίλοι μοιράζονται κοινές αξίες, μπορούν να στηρίζουν ο ένας τον άλλον στις δυσκολίες. Πιστεύω επίσης ότι το χιούμορ παίζει σημαντικό ρόλο στις φιλίες. Απολύτως. Το να μοιράζεστε γέλιο μπορεί να ενδυναμώσει τους δεσμούς. Θυμάσαι την πρώτη μας πεζοπορία μαζί? Γελάσαμε τόσο πολύ. Πώς θα μπορούσα να ξεχάσω? Νόμιζα ότι δεν θα σταματούσες ποτέ να μιλάς για εκείνον τον σκίουρο. Αυτός ο σκίουρος ήταν πολύ διασκεδαστικός. Είναι αστείο το πως μικρές στιγμές μπορούν να οδηγήσουν σε μακροχρόνιες φιλίες. Ναι. Αυτές οι κοινές εμπειρίες δημιουργούν εσωτερικά αστεία.
Μιλώντας γι' αυτό, τι πιστεύεις ότι κάνει έναν καλό φίλο? Ένας καλός φίλος πρέπει να είναι υποστηρικτικός και αξιόπιστος, πιστεύω. Συμφωνώ. Η αξιοπιστία είναι το κλειδί σε κάθε φιλία. Και η δυνατότητα ανοιχτής επικοινωνίας είναι επίσης απαραίτητη. Σίγουρα. Οι ειλικρινείς συζητήσεις ενδυναμώνουν τις σχέσεις. Λοιπόν, τι πιστεύεις ότι κάνει τη φιλία μας ξεχωριστή? Πιστεύω ότι είναι ένα μείγμα γέλιου, κοινών ενδιαφερόντων και αμοιβαίας υποστήριξης. Δεν θα μπορούσα να το πω καλύτερα. Χαιρόμαστε πολύ για τη φιλία μας. Μάθημα 5. Στυλ επικοινωνίας. Μια διαφορά που έχω παρατηρήσει είναι το στυλ επικοινωνίας σε διαφορετικούς πολιτισμούς. Το βρίσκω συναρπαστικό. Είμαι περίεργος πώς θα το περιέγραφες. Σε ορισμένους πολιτισμούς, οι άνθρωποι τείνουν να είναι πολύ άμεσοι και ειλικρινείς. Ναι, το έχω παρατηρήσει. Σε άλλους πολιτισμούς, οι άνθρωποι μπορεί να είναι πιο έμεσοι. Ακριβώς. Συχνά χρησιμοποιούν ανεπαίσθητες νήξεις η γλώσσα του σώματος, αντί για σαφείς δηλώσεις. Αυτό μπορεί μερικές φορές να οδηγήσει σε παρεξηγήσεις. Σίγουρα μπορεί. Θυμάμαι μια φορά που παρερμήνευσα το μήνυμα ενός φίλου. Τι συνέβη? Νόμιζα ότι ήταν θυμωμένη μαζί μου, αλλά ήταν απλώς ευγενική. Αυτό είναι ένα συνηθισμένο πρόβλημα. Πιστεύετε ότι η άμεση επικοινωνία είναι καλύτερη? Έχει τα πλεονεκτήματά του, αλλά μπορεί επίσης να φανεί αγενές σε ορισμένους πολιτισμούς. Σωστό. Η ειλικρίνεια είναι σημαντική, αλλά εξίσου σημαντική είναι και η διακριτικότητα. Σύμφωνο. Το παν είναι να βρεις τη σωστή ισορροπία. Πώς προσαρμόζεστε όταν επικοινωνείτε με άτομα από διαφορετικά υπόβαθρα? Προσπαθώ να είμαι παρατηρητικός και να προσαρμόζω το στυλ μου με βάση τα δικά τους ερεθίσματα. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η ενεργητική ακρόαση μπορεί να βοηθήσει πολύ. Ναι. Η κατανόηση του πλαισίου είναι ζωτικής σημασίας για την αποτελεσματική επικοινωνία. Και το να είμαστε ανοιχτόμυαλοι μας επιτρέπει να εκτιμούμε διαφορετικά στυλ. Ακριβώς. Εμπλουτίζει τις αλληλεπιδράσεις μας και διευρύνει τις οπτικές μας. Μου αρέσει να μαθαίνω για αυτές τις διαφορές. Κάνει τις συζητήσεις πιο ενδιαφέρουσες. Και εγώ επίσης. Να αγκαλιάσουμε την ποικιλομορφία στην επικοινωνία. Μάθημα 6. Προτιμήσεις φυσικής κατάστασης. Κάνω τζόκινγκ στο πάρκο 3 φορές την εβδομάδα. Αυτό είναι υπέροχο. Προτιμώ τα μαθήματα γιόγκα για την άσκησή μου. Η γιόγκα είναι φανταστική για ευληγησία και χαλάρωση. Ακριβώς. Με βοηθά να καθαρίσω το μυαλό μου και να επικεντρωθώ στην αναπνοή μου. Μπορώ να φανταστώ. Έχω δοκιμάσει γιόγκα μια φορά, αλλά δυσκολεύτηκα να συμβαδίσω. Χρειάζεται εξάσκηση. Οι στάσεις μπορεί να είναι δύσκολες στην αρχή. Υποθέτω ότι πρέπει να βελτιώσω την ισορροπία μου. Ένιωθα σαν τρεμάμενο δέντρο. Ένα ασταθές δέντρο είναι μια εξαιρετική περιγραφή. Αλλά το παν είναι να βρεις το κέντρο σου. Θαυμάζω τους ανθρώπους που μπορούν να κρατούν αυτές τις περίπλοκες στάσεις χωρίς κόπο. Με χρόνο και υπομονή, ο καθένας μπορεί να βελτιωθεί. Λοιπόν, πόσο συχνά παρακολουθείτε μαθήματα γιόγκα?
Προσπαθώ να πηγαίνω τουλάχιστον 4 φορές την εβδομάδα. Μου έχει γίνει ρουτίνα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι σας κρατάει παρακινημένους? Το αίσθημα κοινότητας της τάξης με ενθαρρύνει. Ακούγεται υπέροχο. Έχεις κάποιον αγαπημένο εκπαιδευτή? Ναι. Ο εκπαιδευτής μου έχει μια ηρεμιστική παρουσία και προσφέρει εξαιρετική καθοδήγηση. Μπορώ να καταλάβω πως αυτό κάνει τη διαφορά. Ναι. Εσύ τι κάνεις, τι σε κρατάει κίνητρο για τζόκινγκ? Μου αρέσει να ακούω μουσική ενώ τρέχω. Με γεμίζει ενέργεια. Η μουσική μπορεί να αποτελέσει εξαιρετικό κίνητρο. Ποια είδη μουσικής προτιμάς? Μου αρέσουν τα αισιόδοξα τραγούδια. Οτιδήποτε με κάνει να θέλω να κινηθώ. Εξαιρετική επιλογή. Ίσως θα έπρεπε να δοκιμάσω να κάνω τζόκινγκ με μουσική. Μπορεί να σας αρέσει. Προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο απόλαυσης. Ίσως θα έπρεπε μια μέρα να συνδυάσουμε τις συνήθειές μας. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική ιδέα. Γιόγκα ακολουθούμενη από τζόκινγκ. Ναι. Θα είναι μια μοναδική εμπειρία προπόνησης. Ετοιμαστείτε να εξερευνήσετε μαζί νέες περιπέτειες γυμναστικής. Μάθημα 7. Εκτιμώντας τα μικρά πράγματα. Μετά από αυτό το υπέροχο γεύμα, τι θα κάνουμε για το υπόλοιπο της ημέρας? Δεν είμαι σίγουρος. Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε μια βόλτα στο πάρκο. Ακούγεται υπέροχο. Το να βρίσκομαι σε εξωτερικούς χώρους πάντα μου φτιάχνει τη διάθεση. Δεν σε κάνει να εκτιμάς την ομορφιά γύρω σου. Απολύτως. Η φύση έχει έναν τρόπο να μου αναζωογονεί το μυαλό. Συμφωνώ. Και μόνο που ακούω τα πουλιά με κάνει να νιώθω γαλήνη. Και το απαλό αεράκι είναι τόσο καταπραϊντικό. Είναι μια τέλεια μέρα. Πραγματικά είναι. Μέρες σαν κι αυτές μου υπενθυμίζουν να ηρεμώ και να απολαμβάνω τη ζωή. Ακριβώς. Μερικές φορές μένουμε απορροφημένοι στις πολυάσχολες ρουτίνες μας. Ναι. Είναι σημαντικό να κάνετε διαλύματα και να απολαμβάνετε τη στιγμή. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας τρόπος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική εβδομάδα? Μου αρέσει να περνάω χρόνο στη φύση, όπως ακριβώς σήμερα. Με αναζωογονεί. Αυτή είναι μια υπέροχη επιλογή. Και εγώ απολαμβάνω το διάβασμα. Το διάβασμα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεφύγεις από την πραγματικότητα, ειδικά με ένα καλό βιβλίο. Έχετε κάποιο βιβλίο στο μυαλό σας που θα προτείνατε? Πρόσφατα διάβασα ένα μυθιστόρημα που με ταξίδεψε σε έναν άλλο κόσμο. Ήταν μαγικό. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Ίσως θα έπρεπε να το δανειστώ. Θα χαρώ πολύ να σας το δανείσω. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ τις προτάσεις σας. Είναι πάντα χαρά να μοιράζεσαι όμορφες ιστορίες με φίλους. Εδώ είναι να απολαμβάνουμε την ημέρα μας και τις μικρές στιγμές που μας προσφέρει. Μάθημα 8. Συμβουλές για ταξίδια με τρένο. Να φέρω τα δικά μου σνακ για το ταξίδι με το τρένο. Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Πολλά τρένα διαθέτουν βαγόνι εστιατόριο ή snack bar. Σωστά. Αλλά προτιμώ να έχω τα δικά μου αγαπημένα σνακ για πανενδεχόμενο. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Τι snack φέρνει συνήθως?
Μου αρέσει να παίρνω μαζί μου ξηρούς καρπούς και φρούτα. Είναι υγιεινά και χορταστικά. Υπέροχες επιλογές. Συνήθως φέρνω μπάρες γκρανόλα και σοκολάτα. Η σοκολάτα είναι πάντα νικήτρια. Κάνει το ταξίδι πιο απολαυστικό. Ακριβώς. Μια μικρή λιχουδιά μπορεί να ομορφύνει κάθε ταξίδι. Είσαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι με το τρένο. Πολύ. Μου αρέσει να βλέπω το τοπίο να αλλάζει έξω από το παράθυρο. Κι εγώ. Μοιάζει με μια συγκινητική περιπέτεια. Πιστεύετε ότι θα δούμε κανένα ενδιαφέρον αξιοθέατο? Ελπίζω. Άκουσα ότι υπάρχουν όμορφα τοπία κατά μήκος αυτής της διαδρομής. Ανυπομονώ να βγάλω μερικές φωτογραφίες. Απλώς πρόσεχε μη σου πέσει η φωτογραφική μηχανή από το παράθυρο. Θα είμαι προσεκτικός. Δεν θέλω να χάσω τις πολύτιμες εικόνες μου. Ίσως θα έπρεπε να σχεδιάσουμε να βγάζουμε φωτογραφίες με τη σειρά. Ακούγεται δίκαιο. Η ομαδική εργασία κάνει το ταξίδι πιο διασκεδαστικό. Και θα μας δώσει χρόνο να απολαύσουμε τα σνακ μας μαζί. Ναι. Ένα πικνίκ με σνακ στο τρένο ακούγεται απολαυστικό. Σας εύχομαι ένα ξέχαστο ταξίδι γεμάτο με υπέροχη θέα και νόστιμες λιχουδιές. Μάθημα 9. Κατανόηση του εθνικισμού. Τρίτον, ο εθνικισμός μπορεί να προκύψει από ιστορικά γεγονότα. Ναι, αντί να κατηγορούν τη συνθήκη της Ρώμης, οι άνθρωποι συχνά λένε ότι τροφοδοτεί εντάσεις. Ακριβώς. Η συνθήκη είχε ως στόχο την ενοποίηση της Ευρώπης, αλλά δεν το βλέπουν όλοι έτσι. Κάποιοι το θεωρούν παραβίαση της εθνικής κυριαρχίας. Είναι ενδιαφέρον το πως οι οπτικές γωνίες μπορούν να διαφέρουν τόσο πολύ. Πράγματι. Η εθνική ταυτότητα μπορεί να αποτελέσει ισχυρό κίνητρο για τους ανθρώπους. Αλλά πιστεύετε ότι ο εθνικισμός έχει πάντα αρνητικές συνέπειες? Όχι απαραίτητα. Μπορεί να καλλιεργήσει την υπερηφάνεια και την ενότητα μεταξύ των πολιτών. Αυτό είναι αλήθεια. Ωστόσο, μπορεί επίσης να οδηγήσει σε διχόνοια και συγκρούσεις. Ακριβώς. Η ισορροπία είναι ζωτικής σημασίας όταν συζητάμε για τον εθνικισμό. Θυμάμαι ένα ιστορικό παράδειγμα όπου ο εθνικισμός οδήγησε σε σημαντικές αλλαγές. Μου έρχεται στο μυαλό η ενοποίηση της Γερμανίας τον 19ο αιώνα. Ναι. Ήταν μια κομβική στιγμή που αναμόρφωσε την Ευρώπη. Ωστόσο, πυροδότησε επίσης αντιπαλότητες που συνέβαλαν σε μελλοντικές συγκρούσεις. Ναι, οι πολυπλοκότητες του εθνικισμού είναι συναρπαστικές. Πώς πιστεύετε ότι συγκρίνεται ο σύγχρονος εθνικισμός με ιστορικά παραδείγματα? Πιστεύω ότι είναι πιο παγκοσμιοποιημένο τώρα, επηρεασμένο από τη τεχνολογία και την επικοινωνία. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να ενισχύσουν τα εθνικιστικά αισθήματα. Μπορεί. Αλλά επιτρέπει επίσης μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση και διάλογο. Σωστό. Οι ενδιαφέρουσες συζητήσεις μπορούν να βοηθήσουν στη γεφύρωση των χασμάτων. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτό το θέμα περαιτέρω. Είναι αρκετά εμπλουτιστικό. Μάθημα 10. Επιλογές μόδας. Επέλεξα μαύρο για να ταιριάζει με τα ρούχα μου για την εκδήλωση. Αυτή είναι μια κλασική επιλογή. Το μαύρο είναι πάντα κομψό. Σύμφωνο. Είναι ευέλικτο και μπορεί να φορεθεί είτε κομψά είτε απλά.
Μπορείς να το φορέσεις άνετα, όμως. Ναι. Διάλεξα ένα ελαφρύ ύφασμα που έχει υπέροχη αίσθηση. Η άνεση είναι το κλειδί. Δεν έχει νόημα να δείχνεις όμορφος αν δεν μπορείς να κινηθείς. Ακριβώς. Μου αρέσει επίσης να προσθέτω μια πινελιά χρώματος με αξεσουάρ. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Μια πολύχρωμη γραβάτα ή ένα μαντίλι τσέπης μπορεί να αναβαθμίσει την εμφάνιση. Εσύ τι κάνεις, έχεις διαλέξει τον ντύσιμό σου? Ακόμα δεν έχω αποφασίσει, αλλά κλείνω προς ένα floral φόρεμα. Τα floral prints είναι πανέμορφα. Προσθέτουν μια χαρούμενη ατμόσφαιρα. Ευχαριστώ. Ελπίζω μόνο να μου ταιριάζει καλά και να μου επιτρέπει να χορεύω. Ο χορός είναι σημαντικός. Πρέπει να νιώθεις ελεύθερος να κινείσαι. Ναι. Θέλω να απολαύσω το βράδυ χωρίς να νιώθω περιορισμένος. Έχετε σκεφτεί τα αξεσουάρ σας? Σκεφτόμουν να φορέσω απλά σκουλαρίκια και ένα κλατς. Ακούγονται υπέροχα. Το απλό μπορεί να είναι πολύ κομψό. Συμφωνώ. Μερικές φορές το λιγότερο είναι περισσότερο. Να δοκιμάσουμε μαζί τα ρούχα μας να δούμε πώς φαίνονται. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μια επίδειξη μόδας στο δοκιμαστήριο. Ας δούμε ποιος θα δημιουργήσει την καλύτερη εμφάνιση. Μάθημα 11. Αναμνήσεις παιδικής ηλικίας. Θυμάμαι όταν οι γονείς μου μας πήγαν σε μια έκθεση τέχνης. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι συνέβη εκεί? Έστησαν ένα περίπτερο όπου ένας καλλιτέχνης ζωγράφιζε γελιογραφίες ανθρώπων. Αυτά είναι συχνά τόσο αστεία. Πώς αντέδρασε η οικογένειά σου? Στηθήκαμε όλοι στην ουρά για να φτιάξουμε τα σχέδια μας. Ήταν ένα πραγματικό θέαμα. Μπορώ να φανταστώ. Σας άρεσε το δικό σας? Το έκανα. Ο καλλιτέχνης υπερέβαλε τα χαρακτηριστικά μου με χιουμοριστικό τρόπο. Αυτό πρέπει να ήταν διασκεδαστικό. Τι γίνεται με τον αδερφό σου? Δεν εντυπωσιάστηκε καθόλου. Είπε ότι το σχέδιο τον έκανε να φαίνεται ανόητος. Όχι. Τα αδέρφια μπορεί να είναι τόσο επικριτικά μερικές φορές. Ακριβώς. Περίμενε ένα αριστούργημα αντί για μια αστεία καρικατούρα. Αρνήθηκε να το κρατήσει. Το έκανε. Το τσαλάκωσε και το πέταξε στην άκρη. Κρίμα. Μερικές φορές, οι χαζές στιγμές είναι αυτές που έχουν τη μεγαλύτερη σημασία. Συμφωνώ. Ακόμα γελάω όταν το σκέφτομαι. Έχετε άλλες αστείες αναμνήσεις από εκείνη την ημέρα? Ναι. Η αδερφή μου προσπάθησε να αντιγράψει το στυλ του καλλιτέχνη και ζωγράφισε μια φιγούρα από ξυλάκι. Αυτό ακούγεται ξεκαρδιστικό. Πώς αντέδρασαν οι γονείς σου? Γέλασαν και επένεσαν τη δημιουργικότητά της, φυσικά. Είναι υπέροχο το πως η τέχνη αναδεικνύει την παιχνιδιάρικη πλευρά μας. Απολύτως. Ακόμα κι αν είναι απλώς ένα ανόητο σχέδιο. Εδώ είναι να θυμάστε αυτές τις υπέροχες αναμνήσεις. Χαιρετισμούς. Ήθε να βρίσκουμε πάντα χαρά στα μικρά πράγματα. Μάθημα 12. Παγκόσμιες επιχειρηματικές τάσεις. Γνωρίζατε ότι το 2000, η Walmart είχε πωλήσεις άνω των 191 δισεκατομμυρίων δολαρίων.
Αυτό είναι εκπληκτικό. Η ανάπτυξη της Walmart ήταν αξιοσημείωτη όλα αυτά τα χρόνια. Πράγματι. Είναι συναρπαστικό το πως έγινε κορυφαίος λιανοπολιτής παγκοσμίως. Τι πιστεύετε ότι συνέβαλε στην επιτυχία τους? Πιστεύω ότι οι χαμηλές τιμές και η μεγάλη ποικιλία τους προσελκύουν πολλούς πελάτες. Αυτό βγάζει νόημα. Οι άνθρωποι λατρεύουν να εξοικονομούν χρήματα ενώ ψωνίζουν. Επιπλέον, η διαχείριση της εφοδιαστικής αλυσίδας τους είναι εξαιρετικά αποτελεσματική. Ναι. Τους επιτρέπει να διατηρούν τα ράφια γεμάτα και τις τιμές χαμηλές. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως οι παγκόσμιοι λιανοπολιτές προσαρμόζονται σε διαφορετικές αγορές. Απολύτως. Κάθε χώρα έχει μοναδικές αγοραστικές συνήθειες και προτιμήσεις. Έχετε ψωνίσει ποτέ σε κάποιο διεθνές Walmart? Ναι. Η ποικιλία των προϊόντων μπορεί να είναι αρκετά εκπληκτική. Θυμάμαι να βλέπω τοπικά φαγητά και προϊόντα που δεν ήταν διαθέσιμα στο σπίτι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να γνωρίσετε την τοπική κουλτούρα ενώ ψωνίζετε. Και η δέσμευσή του στη βιωσιμότητα γίνεται όλο και πιο εμφανής. Ναι. Πολλοί καταναλωτές προτιμούν πλέον επιχειρήσεις που είναι περιβαλλοντικά ευαισθητοποιημένες. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε εταιρείες να επικεντρώνονται στη βιωσιμότητα. Αναρωτιέμαι πώς θα συνεχίσει να εξελίσσεται η Walmart τα επόμενα χρόνια. Θα είναι ενδιαφέρον να το παρακολουθήσετε. Έχουν θέσει τον πύχη ψηλά. Ελπίζω να διατηρήσουν την επιτυχία τους, επιδεικνύοντας παράλληλα υπευθυνότητα. Συγχαρητήρια. Ας παρακολουθούμε το μεταβαλλόμενο τοπίο των παγκόσμιων επιχειρήσεων. Μάθημα 13. Δίκαιη διασκέδαση. Κανένα πρόβλημα. Μπορώ να περιμένω όσο δοκιμάζεις την τύχη σου σε αυτό το παιχνίδι. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την υπομονή σας. Ορίστε το καμπανάκι σας όσον αφορά τα 180. Είμαι περίεργος να δω πώς λειτουργεί αυτό. Τι πρέπει να κάνω? Απλά πρέπει να χτυπήσει τον στόχο αρκετά δυνατά για να χτυπήσει το κουδούνι. Αυτό ακούγεται αρκετά απλό. Πόσες προσπάθειες πρέπει να κάνω? Έχετε 3 προσπάθειες για την ευκαιρία σας να κερδίσετε ένα βραβείο. Ελπίζω να μπορέσω να χτυπήσω το καμπανάκι. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να στοχεύσω? Στοχεύτε στο κέντρο. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να πετύχετε ένα καλό σκορ. Θα κάνω μικρομετόνο, τι καλύτερο μπορώ. Θα μου χρησιμεύε ένα καινούριο λούτρινο ζωάκι. Ένα λούτρινο ζωάκι θα ήταν ένα εξαιρετικό δώρο. Τι είδους ζώο ελπίζετε να κερδίσετε? Θα ήθελα πολύ ένα γιγάντιο αρκουδάκι. Θα ήταν μια τέλεια προσθήκη στη συλλογή μου. Ένα γιγάντιο αρκουδάκι, αυτό θα ήταν αξιολάτρευτο. Ναι. Φανταστείτε τις διασκεδαστικές selfies που θα μπορούσαμε να βγάλουμε με αυτό. Μπορώ ήδη να το φανταστώ. Εσύ με ένα τεράστιο αρκουδάκι, να χαμογελάς πλατιά. Ίσως χρειαστεί να εξασκήσω τη στάση μου πριν το κερδίσω. Θα έπρεπε. Μια καλή πόζα είναι η μισή διασκέδαση. Δεν πάει τίποτα. Θα κάνω μικρομετόνο, τι καλύτερο μπορώ. Πιστεύω σε εσένα. Απλώς συγκέντρωσε την προσοχή σου και διασκέδασε. Ευχαριστώ. Ας δούμε αν μπορώ να χτυπήσω το κουδούνι. Μάθημα 14. Παραμένοντας εγρήγορση σε εξωτερικούς χώρους. Είναι σημαντικό να είστε σε εγρήγορση ακόμη και σε εξωτερικούς χώρους. Συμφωνώ.
Το να έχετε επίγνωση του περιβάλλοντός σας μπορεί να είναι πολύ χρήσιμο. Λοιπόν, τι νέο υπάρχει σε εσάς? Νιώθω ότι ήμουν πιο απασχολημένος από ποτέ. Η δουλειά έχει αυξηθεί πολύ. Αυτό ακούγεται δύσκολο. Πώς τα καταφέρνεις? Προσπαθώ να παραμένω οργανωμένος και να βάζω προτεραιότητες στις εργασίες. Βοηθάει πολύ. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Βρήκες χρόνο να χαλαρώσεις? Έχω βάλει στο πρόγραμμα μερικά μαθήματα γιόγκα. Με κρατούν προσγειωμένο. Η γιόγκα είναι εξαιρετική για την ανακούφιση από το άγχος. Θα έπρεπε να έρθω κι εγώ κάποια στιγμή μαζί σου. Θα το απολαύσεις. Το παν είναι να βρεις ισορροπία. Μιλώντας για ισορροπία, προσπαθώ να κάνω πεζοπορία πιο συχνά. Η πεζοπορία είναι φανταστική. Η φύση έχει τον τρόπο να αναζωογονεί το πνεύμα. Απολύτως. Αλλά πάντα φροντίζω να είμαι σε εγρήγορση στα μονοπάτια. Αυτό είναι σοφό. Μπορεί να υπάρξουν απροσδόκητα εμπόδια. Ακριβώς. Κάποτε σκόνταψα πάνω σε μια ρίζα ενώ μου αποσπούσε την προσοχή ένας σκίουρος. Ένας σκίουρος μπορεί να είναι αρκετά διασκεδαστικός, αλλά και ύπουλος. Ναι. Έμαθα το μάθημά μου να προσέχω το μονοπάτι. Είναι καλό να βρίσκεις χιούμορ σε αυτές τις στιγμές, όμως. Πράγματι. Αποτελεί μια αστεία ιστορία αργότερα. Λοιπόν, με τι άλλα ασχολείσαι εκτός από πεζοπορία? Ξεκίνησα να προσφέρω εθελοντικά τις υπηρεσίες μου σε ένα τοπικό καταφύγιο ζώων. Ήταν πολύ ικανοποιητικό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Η βοήθεια προς τα ζώα είναι ένας ευγενής σκοπός. Είναι. Επιπλέον, μπορώ να διατηρώ την επαγρύπνησή μου έντονη όταν τα χειρίζομαι. Κάνεις σπουδαία πράγματα. Μακάρι να παραμείνεις δραστήριος και συνειδητοποιημένος. Χαιρετισμούς. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε και να απολαμβάνουμε τις περιπέτειές μας. Μάθημα 15. Τεχνολογίες στις επιχειρήσεις. Έχετε παρατηρήσει πως αλληλεπιδρούν οι επιχειρήσεις με τους πελάτες και τους προμηθευτές τους στις μέρες μας? Ναι. Πολλές εταιρείες παρέχουν πρόσβαση στους ιστότοπους τους για εύκολη επικοινωνία. Ακριβώς. Απλοποιεί τις συναλλαγές και βελτιώνει την εξυπηρέτηση πελατών. Ορισμένες επιχειρήσεις βασίζονται ακόμη και σε συστήματα ηλεκτρονικής ανταλλαγής δεδομένων ή END. Τα συστήματα END μπορούν να βελτιστοποιήσουν σημαντικά τις διαδικασίες, έτσι δεν είναι? Σίγουρα μπορούν. Επιτρέπουν την ταχύτερη και ακριβέστερη ανταλλαγή δεδομένων. Θυμάμαι τότε που η γραφειοκρατία ήταν ο κανόνας. Χρειάζονταν αιώνες για να διεκπεραιωθούν οι παραγγελίες. Μπορώ να φανταστώ. Το END έχει μεταμορφώσει αυτή την εμπειρία. Ναι. Πιστεύετε όμως ότι όλες οι επιχειρήσεις είναι έτοιμες να υιοθετήσουν μια τέτοια τεχνολογία? Όχι απαραίτητα. Οι μικρότερες επιχειρήσεις ενδέχεται να αντιμετωπίσουν δυσκολίες με τη μετάβαση. Αυτό είναι ένα εύλογο σημείο. Μπορεί να μην έχουν τους πόρους για την εφαρμογή. Ωστόσο, όσοι υιοθετούν την τεχνολογία συχνά αποκτούν ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Ναι. Μπορεί να βελτιώσει την αποτελεσματικότητα και την ικανοποίηση των πελατών. Έχετε δει παραδείγματα εταιριών που χρησιμοποιούν με επιτυχία το END?
Διάβασα για έναν μεγάλο λιανοπολιτή που μείωσε τα σφάλματα κατά 90% μετά την αλλαγή. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δείχνει τα πιθανά ωφέλη από την υιοθέτηση τέτοιων συστημάτων. Πιστεύετε ότι υπάρχουν κάποια μειονεκτήματα στο να βασίζεστε υπερβολικά στην τεχνολογία? Λοιπόν, τα τεχνικά προβλήματα μπορούν να διαταράξουν τις λειτουργίες εάν δεν αντιμετωπιστούν σωστά. Σωστό. Ένα καλό σχέδιο δημιουργίας αντιγράφων ασφαλείας είναι απαραίτητο σε περίπτωση βλαβών του συστήματος. Συμφωνώ. Η ισορροπία μεταξύ της τεχνολογίας και της ανθρώπινης αλληλεπίδρασης είναι επίσης σημαντική. Εδώ είναι η αξιοποίηση της τεχνολογίας διατηρώντας παράλληλα την ανθρώπινη επαφή. Μάθημα 16. Μαγειρεύοντας μαζί. Κοιτάξτε όλα αυτά τα φρέσκα υλικά. Είναι υπέροχα. Με αυτά, μπορείτε να φτιάξετε σοταρισμένο κοτόπουλο με λαχανικά. Ακούγεται πεντανόστιμο. Έχετε κάποια ιδιαίτερη συνταγή στο μυαλό σας? Ναι, το κάνω. Πρώτα, πρέπει να μαρινάρουμε το κοτόπουλο. Τι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε για τη μαρινάδα? Η σάλτσα σόγιας, το σκόρδο και λίγο τζίντζερ θα προσθέσουν φανταστική γεύση. Ακούγεται τέλειο. Λατρεύω τη γεύση του τζίντζερ στο σάρεφογο. Προσθέτει μια ωραία πινελιά. Στη συνέχεια, θα πρέπει να ετοιμάσουμε τα λαχανικά. Ποια λαχανικά προτείνετε? Οι πιπεριές, το μπρόκολο και τα καρότα συνδυάζονται υπέροχα. Εξαιρετικές επιλογές. Να τα κόψουμε όλα μαζί? Ναι. Η ομαδική εργασία κάνει το μαγείρεμα πολύ πιο διασκεδαστικό. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δεθείτε μέσα από το φαγητό. Ακριβώς. Η μαγειρική είναι σαν τέχνη, και εμείς είμαστε καλλιτέχνες. Ανυπομονώ να δω το αριστούργημά μας όταν ολοκληρωθεί. Και το καλύτερο είναι να το απολαύσεις μετά. Σωστά. Να μαγειρέψουμε πρώτα το κοτόπουλο ή τα λαχανικά. Μαγειρεύουμε πρώτα το κοτόπουλο και μετά προσθέτουμε τα λαχανικά. Τέλεια ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, όλα θα μαγειρευτούν τέλεια. Και μπορούμε να προσθέσουμε λίγο σεσαμέλαιο για έξτρα γεύση στο τέλος. Ουάου! Ξέρεις πολύ καλά πώς να τα πας στην κουζίνα. Ευχαριστώ. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικές γεύσεις. Εύχομαι ένα νόστιμο δείπνο και μια υπέροχη μαγειρική εμπειρία.